Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και καλή χρονιά. Λοιπόν, βρεθήκαμε σήμερα στα Beat Bikes Τούμπας, στην Τούμπα, απέναντι από το σκοτώσιμο του Πάκου, απέναντι από το δεύτερο άνω. Με θέμα μας το Facebook στις μέρες μας, όπως πολλοί ανέβασαν βίντεο. Να ξεκινήσει ο φίλος μου ο Σταύρος την άποψή του. Σχετικά με το Facebook. Κατά τη γνώμη μου είναι ένα πολύ χρήσιμο πράγμα. Πώς θα το εκφράσω, ναι, ένα πράγμα που βοηθάει πολλούς άνθρωπους να συνομιλούν από όλα τα μέρη του κόσμου. Είναι δωρεάν και θα είναι για πάντα και δεν έχει κατά τη γνώμη μου δεν πρέπει κανείς να κατακρίνει τον άλλο για τη γνώμη του. Ο καθένας έχει τη γνώμη του. Όπως ο φίλος μας, ο Real Florian. Αυτό, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι ένα θέμα πολύ συζητήσιμο σήμερα. Παράδειγμα, βγαίνεις έξω και βλέπεις δύο γκόμενες, μιλάνε για το Real Florian. Αχ, τι γλυκός, τι ένα, τι άλλο. Βλέπεις δύο άντρες, περνάνε, α, τον γκέι. Τι είναι τον γκέι? Αυτός έχει τώρα 200.000 προβολές, όσες έχει. Εσύ άμα κάνεις ένα βίντεο, ούτε 3 προβολές δεν θα βγάλεις. Θα σε δει μόνο η μάνα σου, ο πατέρας σου και εσύ. Ούτε οι φίλοι σου δεν θα σε δουν. Εμένα αυτή είναι η γνώμη μου, η αρχική. Τώρα ας μιλήσω εσείς. Λοιπόν, εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο Σταύρος. Θέλω να πω ότι κάθε άνθρωπος έχει τη γνώμη του. Θέλω να διαφωνήσω όμως με τον Florian. Βασικά όχι να διαφωνήσω, να κατακρίνω κάτι που είπε. Είπε στην αρχή ότι γιατί κάνετε likes και το ένα και το άλλο. Εσύ όμως στο τέλος, κύριε, είπες άμα σας αρέσει το βίντεο μου κάντε like. Δηλαδή, φίλε, θα μας εξηγήσεις ποια είναι η άποψή σου? Δηλαδή, μας παίζεις θέατρο. Έχεις δίκιο. Ναι, Εν μέρει έχεις δίκιο, φίλο μου, ζεις. ναι, Αλλά εγώ διαφωνώ μαζί σου για αυτό. ναι. Τώρα δεν μπορώ να τις εκφράσω εδώ τις... Γιατί μετά όλοι θα σχολιάζουν και θα λένε οι μαλακίες ότι εγώ κατακρίνω ποιον? Το Florian. Μάλιστα. Τι να πούμε? Λοιπόν, να πω εγώ τώρα. Να μιλήσουμε για πολιτικά θέματα. Όχι, να μιλήσω λόγω για το Facebook. Ναι. Το Facebook είναι κάτι πολύ χρήσιμο εργαλείο. Το οποίο όλοι οι άνθρωποι, οι περισσότεροι άνθρωποι στον κόσμο χρησιμοποιούν. Όχι περισσότεροι, εντάξει, 500 εκατομμύρια χρήσεις έχει. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πω ότι το Facebook είναι πολύ χρήσιμο. Συνέχισε εσύ. Τι να έχεις και από. Αυτά. Αυτά. Γεια σας. Καληνύχτα.